Για να έχει ο συνδρομητής πρόσβαση στην πλατφόρμα της νομοθεσίας, της συνδρομητικής υπηρεσίας για την νομοθεσία, θα μπορεί να πάει σε οποιονδήποτε browser, να ανοίξει μια νέα καρτέλα και να πληκτρολογήσει pnesolutions.gr. Οπότε θα παρουσιαστεί αυτή η φόρμα. Εννοείται ότι εδώ έχει γίνει ήδη εγγραφή. Πατώντας αυτό το κουμπί κάνουμε εγγραφή. Διακολουθούμε δηλαδή τη διαδικασία της εγγραφής, καταχωρούμε τα στοιχεία της εγκατάστασης, εγκρίνεται από εμάς αυτό και μετά βγαίνουν οι κωδικοί, το email που είναι το username και ο κωδικός πρόσβασης. Ο οποίος βέβαια μπορεί να αλλάξει ο κωδικός πρόσβασης από εσάς μετά. Απλά την πρώτη φορά το βγαίνει από εμάς. Κάνουμε σύνδεση. Σου ζητάει τον one time pass. Οπότε πάμε εδώ στο email μας, παίρνουμε το one time pass, το επικολλούμε και έτσι μπαίνουμε στην πλατφόρμα. Στο πρώτο tab θα βρίσκονται τα ενημερωτικά δελτία, που είτε μπορεί να είναι τα newsletter ή διάφορες ενημερώσεις για την νομοθεσία. Και από εδώ θα μπορείτε βέβαια να κατεβάζετε. Τώρα εδώ μπορούμε να κατεβάσουμε το newsletter του Οκτωβρίου. Θα μας ζητήσει τη θέση που θέλουμε να το κατεβάσουμε. Επιλέγουμε επιφάνεια εργασίας. Μπορούμε τώρα να πάμε εδώ να δούμε το newsletter μας. Το newsletter είναι customized για με watermark για κάθε εταιρεία και για κάθε συνδρομητή ξεχωριστά. Έτσι, και να δούμε το newsletter, θα επιλέξουμε εδώ από τις νομοθεσίες του μήνα ποια μας ενδιαφέρει. Παραδείγματος χάρη μπορούμε να επιλέξουμε πυρασφάλεια, διενέργεια ελέγχων από πυροσβεστική υπηρεσία, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Να δούμε τα στοιχεία της απόφασης, FEC, κωδικό κτλ. Το θέμα και τα keywords, τίτλο, τι αφορά, ποιες επιχειρήσεις αφορά, μια περίληψη της νομοθεσίας ώστε να έχουμε γρήγορα μια ιδέα για το τι μιλάει αυτή η απόφαση, τις υποχρεώσεις της επιχειρήσης που είναι πολύ σημαντικό, ποιος πρέπει να πληροφορηθεί, ημερομηνία εφαρμογής, καταργούμενες και σύνδεσμοι, που μπορείτε πατώντας να πάτε, παραδείγματος χάρη εδώ μπορείτε να πάτε στο Ελληνία ή από εδώ, λογικά θα πρέπει να υπάρχει ένα σύνδεσμος και γι' αυτό να πάει σε αυτή την συγκεκριμένη νομοθεσία. Ωραία, επιστρέφουμε στην πλατφόρμα. Μετά υπάρχουν αυτά τα tabs όπου μεταφέρονται από το newsletter ή από την ενημέρωση για κάποια απόφαση οι πληροφορίες σε μορφή αυτή που είναι μορφή Excel. Εδώ έχει όλες τις πληροφορίες που έχει το Excel. Απλά εδώ, πατώντας αυτό το κουμπί, μπορούμε να επιλέξουμε τις στήλες που θέλουμε να βλέπουμε. Παραδείγματος χάρη, εγώ μπορεί να μην θέλω τη λέξη κλειδί 1 και 2, αλλά με ενδιαφέρει να δω το τίτλο, τι αφορά, ποιες επιχειρήσεις αφορά, περίληψη απαιτήσεων. Έτσι, και να το κλείσω. Οπότε θα βλέπω μόνο αυτά. Αν θέλω και τη λέξη κλειδί 1, μπορώ να βλέπω αυτά. Πατώντας επάνω εδώ, μπορώ να βλέπω όλο το κείμενο. Ξαναπατώντας, πάλι μαζεύεται. Το pop-up κουμπάκι εδώ μου δίνει τη δυνατότητα να έχω όλη την πληροφορία σε μια σελίδα. Μπορώ να επιλέξω από τα θέματα εδώ, αν θέλω κάτι συγκεκριμένο να δω, κάποιο συγκεκριμένο θέμα, και μετά στη λέξη κλειδί, εδώ θέλει λίγο διόρθωση από εμάς. Μπορεί να θέλω σαν θέματα εργασιακά και τη λέξη κλειδί, πολίτες τρίτης κατηγορίας, και θα μου εμφανίζονται αυτά. Οι κίτρινες γραμμές σημαίνει ότι έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, είτε από εμάς, κάποιες διορθώσεις, κάποιες αλλαγές,
είτε έχει καταργηθεί ή έχει αντικατασταθεί από κάποια άλλη νεότερη απόφαση. Το πιο σημαντικό τώρα είναι ότι μπορεί η επιχείρηση να καταχωρήσει συγκεκριμένα στοιχεία. Αυτές οι τρεις στήλες αφορά την επιχείρηση. Συμμόρφωση και τεκμηρίωση συμμόρφωσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταχωρούνται στοιχεία για τη συγκεκριμένη εγκατάσταση, για το συγκεκριμένο συνδρομητή. Πατώντας το μολυβάκι, μπορείς να επιλέξεις εδώ αν σε αφορά ή όχι. Ας πούμε ναι τώρα, και ας πούμε ότι θέλω και τα υπόλοιπα, τα θέλω όλα. Εδώ στη συμμόρφωση, στη στήλη συμμόρφωση μπορείς να επιλέξεις συμμορφώνεται, δεν συμμορφώνεται, δεν ισχύει, χρήση διερεύνηση, χρήση μετρήσεων σε εξέλιξη ή ενημέρωση απλή. Ας πούμε ότι επιλέγω συμμορφώνεται. Και εδώ μπορείς να καταχωρήσεις την πληροφορία. Έχουν κατασκευαστεί καταλύματα, μπλα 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 μπλα. Έτσι. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί όταν τελικά έχουν περαστεί όλες οι σχετικές πληροφορίες για την συγκεκριμένη εγκατάσταση, μπορεί η επιχείρηση να βλέπει μόνο ό,τι την ενδιαφέρει, μετά να βλέπει αν αυτά που είναι σε εξέλιξη, σε αυτά που δεν συμμορφώνεται, σε αυτά που συμμορφώνεται, όλα κτλ. Το ίδιο συμβαίνει φυσικά για τα θέματα του περιβάλλοντος, τα θέματα της ενέργειας και το τελευταίο tab μπορείτε να δείτε πότε ξεκίνησε η συνδρομητική υπηρεσία, η συνδρομή συγκεκριμένη, πότε λύγει και αν είστε active ή inactive. Οπότε είναι πολύ χρήσιμο αυτό το ότι μπορείς να έχεις κατάλογο για συγκεκριμένη εγκατάσταση, την οποία μπορείς φυσικά να δείχνεις είτε σε επιθεωρητές, auditors είτε των συστημάτων, των ISO, είτε άλλων επιθεωρητών.